Έχει ωραία ανάλυση. Ξεκόλιασμα. Τώρα το πας τέρμα. Τέρμα, τέρμα. Υπάρχει... Είναι πιο αδύναμο το μοτέρα από αυτά, Και υπάρχει περίπτωση να ξέρεις να πάει και γρήγορα το GT. Υπάρχει περίπτωση να πάει και γρήγορα το GT. Τώρα έγραψε, ακούστηκε καλά. Τώρα την πήρα. Μου σκάσει και Του κόψε. Του κόψε ρήγμα. γιατί ξεκίνησε διαφορετικά. Την έχεις πετύχει 4 φορές τη